Γεια σας παιδιά, ξεκινάμε με ένα βίντεο για το νέο μου κανάλι, το οποίο θα είναι ένα Q&A. Απάντησα σε όλες τις ερωτήσεις σας που γράψατε στα comments στο status μου στο facebook. Ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση, η οποία είναι από τον Άντωνη Μάτα. Γιατί θες να αρχίσεις το YouTubing? Ξεκινάω το YouTubing, φίλε Αντώνη, γιατί είναι κάτι που μου αρέσει και θα περάσω το χρόνο μου με αυτό. Δηλαδή δεν με νοιάζει αν θα πάρω views, likes, subscribers κτλ. Δεν με νοιάζει αν κάποιος θα με σχολιάσει αρνητικά ή αν θα με κοροϊδέψει, και εγώ το έχω κάνει. Βέβαια μπορεί να το κάνει επειδή δεν θα κάνω σωστά αυτό που κάνω, αλλά δεν πειράζει, εγώ θα συνεχίσω. Λοιπόν, πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Στέλιος Πίτας. Μπορείς να κάνεις beatbox? Εάν ναι, κάνε. Φίλε Στέλιο, δεν μπορώ να κάνω beatbox, λυπάμαι. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Ρικάρντο Φι. Σε ποιο σημείο θα ήθελες να φτάσεις στο άθλημα που ακολουθείς? Φίλε Ρικάρντο, θα ήθελα να φτάσω κάπου ψηλά. Δηλαδή να παίξω ως επαγγελματίας σε κάποια ομάδα. Αυτό είναι το όνειρό μου δηλαδή. Τώρα, εάν δεν πετύχω το όνειρό μου, δεν σημαίνει ότι θα σταματήσω να κάνω αυτό που αγαπάω. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι από το Χρήστο Μη. Τι άλλη θέση θα ήθελες να παίζεις, εκτός από αριστερό half? Εκτός από αριστερό half, φίλε Χρήστο, θα μου άρεσε να παίζω και ως αριστερό back, δηλαδή αριστερά στην άμυνα για τα κορίτσια που δεν ξέρουν. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Λέφο Jack, μπορείς να βγάλεις rap με τη λέξη σακούλα? Φίλε Λέφο, με όλες τις λέξεις βγαίνει rap, εκεί να έχεις φαντασία. Αυτό, εγώ έτσι πιστεύω. Πάμε στην επόμενη ερώτηση, η οποία είναι από το Βάγκο Σπανό. Γιόλο ή Swag? Φίλε Βαγγέλη, έχω δική μου προσωπικότητα, δεν ακολουθώ κανένα από τα δύο style. Επειδή με ρωτάς κατά προτίμηση κάποια από τα δύο, θα σου πω το Γιόλο, διότι οι Swaggers είναι λίγο υπερτιμημένοι και πιστεύουν ότι περιτριγυρίζεται όλος ο κόσμος από αυτούς. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μάρκος Σύρμας. Τι σε έκανε να ανοίξεις σελίδα στο YouTube? Παρόμοια ερώτηση με του Άντωνη Μάτα. Φίλε Μάρκο, δεν άνοιξα σελίδα στο YouTube, άνοιξα κανάλι. Και αυτό που με έκανε να ανοίξω κανάλι στο YouTube είναι ότι θα αφιερώσω το χρόνο μου εκεί πέρα, λίγο από το χρόνο μου. Θα κάνω διάφορα πράγματα για να περάσω και εγώ το χρόνο μου και να ψυχαγωγήσω και εσάς βέβαια. Πάμε στην επόμενη ερώτηση. Μαρία Χουρσουτού. Σχέση με την κοπέλα που αγαπάς για 2 χρόνια και μετά να χωρίσετε γιατί φεύγει για το εξωτερικό, ή σχέση μια ζωής με μια κοπέλα που σε αγαπάει μόνο εκείνη? Μαρία, θα προτιμούσα μια σχέση με την κοπέλα που αγαπάω για 2 χρόνια, αν και δεν θα μου άρεσε ότι θα έφυγε για εξωτερικό και δεν θα μπορούσα να την ξαναδώ. Βέβαια θα προσπαθήσω να πάω μαζί της. Πάντως δεν θα προτιμούσα να έχω σχέση με μια κοπέλα που με αγαπάει μόνο εκείνη, δηλαδή που νιώθει κάποια πράγματα αυτή μόνο για μένα και εγώ δεν νιώθω τίποτα, γιατί αυτό στο τέλος δεν θα έβγαζε πουθενά και δεν θα είχε νόημα. Επόμενη ερώτηση από την Παναγιώτη Γκάτσο. Μουνάς γελάκι? Μουνάω γελάκι. Πέντρος Αρής. My friend. Πολύ καλό. Γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο στο κανάλι μου.